Καλημέρα σας. Το Ινστιτούτο Πρόληψης είναι ένας μη κερδοσκοπικός επιστημονικός οργανισμός, ο οποίος δραστηριοποιείται στον χώρο της δημόσιας υγείας εδώ και 22 περίπου χρόνια, μέσω της υλοποίησης δράσεων και προγραμμάτων τόσο σε εθνικό όσο και σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Το πρόγραμμα σύντησης και προώθησης υγιεινής διατροφής απευθύνεται σε μαθητές δημόσιων, δημοτικών σχολείων και γυμνασίων που βρίσκονται σε περιοχές με αυξημένες κοινωνικο-οικονομικά ανάγκες. Το πρόγραμμα, όπως μαρτυράει και ο ίδιος ο τίτλος του, επιτελεί ένα διτό στόχο. Αφενός την επιστημιστική βοήθεια και αφετέρου την προαγωγή της υγιεινής διατροφής. Αρχικός στόχος του προγράμματος, ο οποίος συμβάλλει σημαντικά και στην αξιολόγησή του, ήταν και η καταγραφή του επίπεδου ανάγκης. Ξεκινήσαμε λοιπόν πέρυσι. Το πρόγραμμα εφαρμόστηκε πιλωτικά από τον Απρίλιο μέχρι και τον Ιούνιο του 2012, με στόχο την αξιολόγηση δύο διαφορετικών αρχικά μεθόδων σύντησης για να επιλεχθεί η καταλληλότερη. Στο πρόγραμμα πέρυσι συμμετείχαν 34 σχολεία και συνολικά 6.272 μαθητές. Και τα σχολεία αυτά βρίσκονταν σε περιοχές της Αττικής και της Θεσσαλονίκης. Μετά από την αξιολόγησή του, το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος αποφάσισε όχι απλά τη συνέχιση του προγράμματος κατά τη φετινή σχολική χρονιά, αλλά και την επέκτασή του με στόχο την αρρωγή πλέον 18.000 μαθητών, τριπλασιάζοντας με λίγα λόγια τον αριθμό των ωφελουμένων. Ήδη σήμερα έχουμε ξεπεράσει αυτό το στόχο και βρισκόμαστε σε 124 σχολεία και σε συνολικά πάνω από 20.000 μαθητές πανελλαδικά. Στο slide αυτό έχετε μια εικόνα των περιοχών στις οποίες βρίσκονται τα σχολεία που συμμετέχουν στο πρόγραμμα και θα ήθελα σύντομα να σας περιγράψω πώς ακριβώς υλοποιείται. Καθημερινά διανέμεται στο σύνολο των μαθητών κάθε σχολείου ένα μικρό υγιεινό γεύμα. Το γεύμα αυτό έχει σχεδιαστεί από ειδική επιστημονική ομάδα με σκοπό να καλύπτει με υγιεινό τρόπο τις διατροφικές ανάγκες των μαθητών. Περιλαμβάνει ενδεικτικά έναν διαφορετικό τύπο σάντουιτς κάθε ημέρα, ένα φρέσκο φρούτο εποχής κάθε ημέρα και 3 φορές την εβδομάδα οι μαθητές λαμβάνουν ένα λευκό φρέσκο γάλα σε ατομική συσκευασία. Υπολογίζεται ότι το μικρό αυτό γεύμα καλύπτει περίπου 20 με 30% των ημερήσιων ενεργειακών αναγκών ενός μαθητή. Ενώ από την μέρα που ξεκίνησε φέτος το πρόγραμμα, τον Οκτώβριο έως και σήμερα, έχουν διατεθεί πάνω από 1.076.000 τέτοια μικρογεύματα. Η διανομή τους, η οποία γίνεται καθημερινά από εταιρεία τροφοδοσίας, υποστηρίζεται από τους διευθυντές, τους κηλικιάρχες και το διδακτικό προσωπικό, ενώ συμμετέχουν και οι μαθητές και πολλές φορές και ο Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων των σχολείων. Εξίσου σημαντικός είναι και ο στόχος της προώθησης της υγιεινής διατροφής. Πώς επιτυγχάνεται αυτό? Αρχικά, με το ίδιο το μενού. Υπάρχουν πολύ συγκεκριμένες προδιαγραφές για τα προϊόντα που διατίθεται στα παιδιά. Για παράδειγμα, χρησιμοποιείται παντού ελαιόλαδο και τα ψωμάκια που χρησιμοποιούνται στα σάντουιτς είναι πάντοτε ολικής αλέσεως. Ενώ παράλληλα αναγράφονται, όπως θα δείτε και στην οθόνη, σύντομα διατροφικά μηνύματα στη συσκευασία των γευμάτων. Παράλληλα, από την αρχή του προγράμματος έχει σχεδιαστεί και διανεμηθεί τόσο στις οικογένειες όσο και στα σχολεία έντυπο ενημερωτικό υλικό που προωθεί την υγιεινή διατροφή. Εδώ έχουμε δύο παραδείγματα από τις αφίσες. Όπως θα δείτε, τα κεντρικά μηνύματα παραμένουν τα ίδια. Ενθαρρύνουμε τα φρούτα και τα λαχανικά, ενθαρρύνουμε το ξεκίνημα της ημέρας μας με ένα υγιεινό γεύμα, αλλά προσπαθούμε γενικότερα να μιλήσουμε στη γλώσσα των παιδιών και ακόμη και σχεδιαστικά να απευθυνθούμε στις ηλικίες που στοχεύουμε. Επιπλέον, προετοιμάζονται και εντός των επόμενων μηνών θα πραγματοποιηθούν στα σχολεία ενημερωτικές ομιλίες για τους γονείς και δράσεις και δραστηριότητες για τα ίδια τα παιδιά που προωθούν την υγιεινή διατροφή. Θα ήθελα να περάσω σε ορισμένα από τα αποτελέσματα αρχικά της πιλωτικής εφαρμογής του προγράμματος. Προσπαθήσαμε να εκτιμήσουμε την επιστημιστική ανασφάλεια και πώς το πρόγραμμα επηρέασε σε αυτήν. Έτσι, λοιπόν, είδαμε ότι μετά από την τρίμηνη εφαρμογή του, επιστημιστική ανασφάλεια με ύπαρξη πείνας μέτρια ή σοβαρή μειώθηκε από το 53% που ήταν στην αρχή του προγράμματος στο 41%. Ενώ, όπως ήταν αναμενόμενο, αυξήθηκε η επιστημιστική ασφάλεια από 16% στο 22% και η επιστημιστική ανασφάλεια χωρίς ύπαρξη πείνας από το 31% στο 37%. Παράλληλα, θελήσαμε να δούμε πώς επηρεάσαμε και τις διατροφικές συνήθειες των συμμετεχόντων. Και είδαμε ότι το πρόγραμμα επηρέασε θετικά τόσο το παιδί όσο και την οικογένεια, ως προς τις γνώσεις τους για την υγιεινή διατροφή, αλλά και ως προς τις διατροφικές συνήθειες.
Ρωτήσαμε τους συμμετέχοντες αν ήταν ικανοποιημένοι από το πρόγραμμα και 9 στους 10 απάντησαν ότι ήταν πολύ ικανοποιημένοι, ενώ η συντριπτική πλειοψηφία, δηλαδή το 99%, απάντησε ότι θα ήθελε να δει το πρόγραμμα να συνεχίζεται και την επόμενη χρονιά. Έτσι, λοιπόν, ερχόμαστε στη φετινή σχολική χρονιά, με σημείο εκκίνησης τον Οκτώβριο του 2012, όπου σήμερα είμαι σε θέση να μοιραστώ μαζί σας κάποια προκαταρκτικά αποτελέσματα, καθώς ακόμη βρισκόμαστε στην ανάλυση του συνόλου των ερωτηματολογίων. Έτσι, από τα 88 σχολεία από τα 124 που συμμετέχουν, είδαμε ότι η επισιτιστική ανασφάλεια με ύπαρξη πείνας αναφέρει το 29% των συμμετεχόντων, επισιτιστική ανασφάλεια χωρίς πείνα το 37% και σιτιστική ασφάλεια το 34%. Παράλληλα, αξιοποιήσαμε και ποιοτικές μεθόδους αξιολόγησης. Πραγματοποιήσαμε κατά την πιλωτική εφαρμογή 24 ομάδες εστιασμένης συζήτησης, τα λεγόμενα focus groups, και 46 προσωπικές συνεντεύξεις με όλους τους εμπλεκόμενους, διευθυντές, διδακτικό προσωπικό, κηλικιάρχες και γονείς. Έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον κάποια από τα αποτελέσματα. Ενδεικτικά, οι συμμετέχοντες φαίνεται ότι αναγνωρίζουν το διτό στόχο του προγράμματος και ως προς τη διατροφική αγωγή των μαθητών και των οικογενειών, αλλά και ως προς την οικονομική ενίσχυσή τους. Μάλιστα, η διατροφική αγωγή φαίνεται ότι αποτελεί και δομικό στοιχείο του προγράμματος, το οποίο γίνεται αντιληπτό ως πλεονέκτημά του έναντι άλλων τέτοιων προγραμμάτων, καθώς συμβάλλει με τρόπο βιωματικό και έμπρακτο στην εκμάθηση διατροφικών υγιεινών συνηθιών των παιδιών. Επισημάνθηκε επίσης ο κοινωνικός χαρακτήρας του προγράμματος. Από πολλούς συμμετέχοντες ακούσαμε πόσο σημαντικό είναι το γεγονός ότι συμμετέχουν όλοι οι μαθητές, ανεξαιρέτως, και έτσι αποφεύγεται οποιαδήποτε διάκριση και στιγματισμός. Επίσης, επισημάνθηκε και ο αναπτυξιακός χαρακτήρας, καθώς φαίνεται ότι το πρόγραμμα βοηθάει στην εκμάθηση και στην καλλιέργεια του σεβασμού, της αλληλεγγύης και της ισοτιμίας μεταξύ των μαθητών, ενώ ενισχύει και το παιδαγωγικό έργο των σχολείων. Είναι χαρακτηριστική για εμάς η εικόνα που βρισκόμαστε καθημερινά στα σχολεία, να βλέπουμε τα παιδιά να μαζεύονται την ίδια χρονική στιγμή, να μοιράζονται μαζί όλο αυτό το κοινό γεύμα. Πέρα όμως από τα ποσοτικά στοιχεία και τα στατιστικά δεδομένα και τα ποιοτικά αποτελέσματα, θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας και κάποιες δηλώσεις των ίδιων των συμμετεχόντων. Έτσι, λοιπόν, από τους γονείς ακούμε ότι καταρχήν ξέρουμε τι θα φάνε τα παιδιά μας σε καθημερινή βάση. Ακούμε σχετικά με την διατροφική αγωγή ότι τα παιδιά που δεν έπιναν γάλα ή δεν έτρωγαν φρούτα, τώρα τρώνε γιατί βλέπουν το φίλο τους που τρώει, παρασύρει ο ένας τον άλλον, τους γίνεται συνήθεια. Σε αρκετά σχολεία ακούμε ότι το πρόγραμμα έχει συνεισφέρει και στην αντιμετώπιση της σχολικής διαρροής. Δηλαδή, είδαμε μαθητές που δεν γνωρίζαμε πως υπάρχουν, λόγω των γευμάτων επιστρέφουν στο σχολείο. Ενώ τέλος το πρόγραμμα φαίνεται ότι συμβάλλει ακόμη και στη βελτίωση της σχέσης μεταξύ γονιών και σχολείου, καθώς μέσω της συμμετοχής του στο πρόγραμμα το σχολείο δείχνει πως κατανοεί τα προβλήματα και πως με έμπρακτο τρόπο συνεισφέρει σε αυτά. Ολοκληρώνοντας, θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας και την εμπειρία των ίδιων των μαθητών. Τους ζητήσαμε να μας ζωγραφίσουν πώς φαντάζονται οι ίδιοι το πλανήτη του προγράμματος και ήταν μια πολύ όμορφη εμπειρία για εμάς και συγκεντρώσαμε αρκετές και ωραίες ζωγραφιές, από τις οποίες δυσκολευτήκαμε κιόλας να επιλέξουμε τις δύο που θα σας παρουσιάσω. Η πρώτη είναι από μια μαθήτρια της Τρίτης Δημοτικού, όπου φαντάζεται τον πλανήτη γεμάτο φρούτα, λαχανικά και γάλα και η ίδια αναφέρει χαρακτηριστικά ότι είμαι ένα υγιεινό παιδί. Και η δεύτερη είναι από ένα μαθητή της Τετάρτης Δημοτικού και θα σας διαβάσω πώς ο ίδιος τον περιγράφει. Ο πλανήτης είναι ένα μήλο και η θάλασσα λευκή είναι από γάλα. Όλοι οι άνθρωποι του πλανήτη είναι όμοιοι, μαζί, ενωμένοι. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να ευχαριστήσω πολύ όλους όσους συμμετέχουν στο πρόγραμμα και ιδιαίτερα τους διευθυντές, τους κηλικιάρχες και το διδακτικό προσωπικό που το υποστηρίζουν καθημερινά, αλλά και τους εθελοντές μας. Επίσης, να ευχαριστήσω το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος για την πρωτοβουλία αυτή, για την εμπιστοσύνη που μας έχει δείξει και για τη δυνατότητα που έδωσε και σε εμάς να συνεισφέρουμε στο σημαντικό αυτό κοινωνικό έργο και να είμαστε κι εμείς δίπλα στην ελληνική οικογένεια. Το πρόγραμμα αυτό καθημερινά μας γεμίζει μέσα από την επαφή μας με τα σχολεία στιγμές αισιοδοξίας, χαράς και συγκίνησης. Σας ευχαριστώ. Τα δύο προηγούμενα προγράμματα που παρουσιάστηκαν δίνουν μια καλή εικόνα της ιδιαίτερης έμφασης που αποδίδουμε στον τομέα της κοινωνικής πρόνοιας, ιδιαίτερα στο πλαίσιο της πρωτοβουλίας για την κρίση. Ο άλλος τομέας που χρόνια τώρα μας απασχολεί με διάφορες δράσεις και πόσο μάλλον τώρα που διανύουμε και αυτούς τους δύσκολους καιρούς, είναι ο τομέας της υγείας.
Εκτός των προγραμμάτων που αναφέραμε νωρίτερα, το Ίδρυμα έχει υλοποιήσει μια σειρά από δωρεές στον τομέα της υγείας, οι οποίες καλύπτουν ένα ευρύ φάσμα αναγκών. Από την αγορά εξοπλισμού για μικρές εργαστηριακές μονάδες, έως την ανακαίνιση τμήματων, δημιουργία ξενώνων φιλοξενίας, συμβάλλοντας στο χώρο με έργα υποδομής. Η επόμενη παρουσίαση αφορά το νεότερο πρόγραμμά μας στον τομέα της υγείας, για το οποίο είμαστε ιδιαίτερα περήφανοι. Πρόκειται για τη δημιουργία ενός κινητού νοσοκομείου, το οποίο θα ταξιδεύει σε όλη την περιφέρεια, προσφέροντας ό,τι μπορεί κανείς να ζητήσει σε μια πολύ καλή νοσοκομειακή μονάδα. Το συγκεκριμένο πρόγραμμα γύρει στο μυαλό μας εδώ και αρκετά χρόνια. Όμως οι απαιτήσεις και οι δυσκολίες στο σχεδιασμό ενός τέτοιου έργου δεν μας επέτρεπαν να προχωρήσουμε. Όλα αυτά όμως ξεπεράστηκαν, ο σχεδιασμός ορίμαστε και είμαστε σήμερα στην ευχάριστη θέση να εκτελούμε τα πρώτα στάδια της υλοποίησής του. Ψυχή του προγράμματος είναι ο ορθοπαιδικός χειρουργός γιατρός κ. Παναγιώτης Κουνουβάρης, ο οποίος και ανέλαβε το σχεδιασμό του σε συνεργασία με τον κύριο Φώτη Σερέτη, διευθύνοντα σύμβουλο της ανώνυμης εταιρείας Μονάδων Υγείας, δηλαδή του φορέα που βρίσκεται πίσω από την πολυκλινική του Ολυμπιακού Χωριού. Κύριε, το βήμα δικό σας.